σήμερα το χωριό γιορτάζει, σήμερα μαζεύονται οι ξενιτεμένοι του, έτσι. Ναι. Και όχι μόνο που ας πούμε έρχονται για σήμερα, ας πούμε αυτές τις μέρες, αλλά δεν φεύγουν και δεν τελειώσει η γιορτή της Παναγίας. Το τριήμερο ολόκληρο. Ναι, θα φύγουν μετά της Παναγίας, όποια δουλειά και να έχουν, θα μείνουν εδώ να περάσει η γιορτή της Παναγίας και μετά θα φύγουν. Είναι παγκαρπαθιακό προσκύνημα, πανεπαρχιακό προσκύνημα. Για τις πηγές εδώ τι μπορούμε να πούμε, είναι θαυματουργές, γι' αυτό και λέγεται και βρισιανή εδώ πέρα. Ναι, επειδή τρέχει το νερό από κάτω, θα σας πω και γι' αυτό. Από ό,τι ξέρω άλλα χωριά, όταν δεν μπορεί κανείς να έρθει πάνω, λέει σε κάποιο του συγγενή που έρχεται, φέρε μου ένα μπουκαλάκι νάμα από την Παναγία. Το νερό δηλαδή. Το νερό, ναι. Δηλαδή η εκκλησία χτίστηκε πάνω στις πηγές. Ναι. Παλιά ήταν ένα μικρό εκκλησιάκι, αλλά μετά οι γονείς μας είχαν πάει στο Μαρόκο και ευημερίσαν, να το πω έτσι, και στείλαν λεφτά και έγινε η μεγάλη εκκλησία. Παλιά ήταν ένα μικρό μοναστηράκι, εγώ δεν το φτάσα, αλλά έχω δει φωτογραφίες και είχα ακούσει από παλιούς και φτιάξαν αυτή την εκκλησία που νομίζω πως είναι μια από τις πιο μεγάλες της Καρπάθου. Και σήμερα η Εκκλησιαστική Επιτροπή έχει αναλάβει όλα αυτά τα οποία θα όλα. Είναι της Εκκλησιαστικής Επιτροπής και εμείς που δεν είμεθα επιτρόποι, είμεθα εθελοντέ στην εργασία. Εσείς είστε μεσοχωρίτης. Εγώ είμαι μεσοχωρίτης. Πώς λέγεστε? Χαροκόπουλος Μιχάλης. Βρισκόμαστε στο μοναστήρι της Βρισιανής στο Μεσοχώρι. Τι προβλέπει το μενού του πανηγυριού απόψε? Απόψε μόνο ένα στιφάδο και κάτι άλλα από τα σπίτια, κοτόπουλα και τέτοια. Αύριο έχει κρέας, πατάτες και ρύζι, πιλάφι. Μαγειρεύουμε γύρω στα 1000 κιλά. Αυτά είναι δωρεά από τους κατοίκους του χωριού. Κτηνοτρόφους, έτσι. Από τους κτηνοτρόφους και από όλη την Κάρπαθο, από τους κτηνοτρόφους ολοκλήρου της Καρπάθου, στέλνουν δωρεές. Όσους βλέπετε είναι θελοντέ. Και αυτό το ίδιο φαγητό, αλλά για να μπορέσουμε να το ψήσουμε, βάζουμε και στο φούρνο, βάζουμε και από πάνω. Μου είπατε εμένα ότι το χώρο είπατε να σας πείτε τι εικόνα πάνε να γράψω. Το συγκεκριμένο είναι από τη Βολάδα. 600 κιλά δώρο και 400 αγοραστό. Και από το Μεσοχώρι όλοι οι κτηνοτρόφοι από 2, από 3 ζώα προσέφεραν. Απόψε δηλαδή θα φάει ο κόσμος, θα φάει και αύριο? Και αύριο και μεθαύριο. 3 μέρες κρατάει. Βεβαίως. Οπότε εδώ είστε θελοντές όλοι? Όλοι. Τώρα θα μας δείξετε το απόψινό φαγητό. Ευχαριστώ. Αυτό είναι το κρέας που θα δοθεί αύριο. Έτοιμο κιόλας. Ναι, είναι έτοιμο. Εδώ θα μείνει μέχρι αύριο. Το αύριο θα φτιάξω με πατάτες και ρύζι. Είναι της γιορτής, έτσι. Ναι. Διάφορα άλλα τα οποία τα πέραν από το σπίτι, κοτόπουλο πανέ και κάτι τέτοιο. Αυτό το πανηγύρι γίνεται πολλά χρόνια εδώ στο Μεσοχώρι? Αυτό το πανηγύρι είναι το παγκαρπαθιακό προσκύνημα, το πανεπαρχιακό προσκύνημα. Και από παλιά γινόταν το πανηγύρι και με πιο πολύ ενθουσιασμό, γιατί δεν υπήρχαν οι δρόμοι αναξωτοί και όταν ερχόντουσαν οι ξένοι με τα ζώα και ξέρω εγώ με τα καΐκια από την Κάσο, γιατί είχαμε και πολλούς από την Κάσο. Οι γασιώτες σε συνδυάζαν να έρθουν να περάσουν ένα μήνα καλοκαίρι, επειδή το νησί τους είναι κάπως άγωνο, και ερχόντουσαν εδώ και τρώαν και φρούτα και προσκυνούσαν και το αυτό, και μάλιστα ήταν και καλοί οι προσκυνητές, τους περιμέναμε πότε να έρθουν, προσφέραν πολλά.
Και μάλιστα τότε υψώναν την εικόνα της Παναγίας. Δηλαδή αυτός που βάζε τα περισσότερα πήρνε στο σπίτι του την εικόνα της Παναγίας. Κάποτε λοιπόν την ύψωσε Κασιώτης και την επήρε στην Κάσο, αλλά αυτός μετά και πήγε στην Αίγυπτο. Πήρε μαζί του την εικόνα, την προσκυνούσαν οι Κασιώτες και άλλοι χριστιανοί στην Αίγυπτο και ό,τι μάζεψε ο άνθρωπος αυτός κάποια στιγμή έστειλε και τα χρήματα και την εικόνα πίσω. Υπήρχε μεγάλη θεοσέβεια και ευλάβεια προς την Παναγία μας. Να είστε καλά και του χρόνου. Και επίσης είναι ο Πανερημιώτης, ο Σταυρός, ο Άγιος Νικόλαος και η Αγία Τριάδα. Είναι 4 εκκλησιάκια. Εκεί, όπως είπα και πιο μπροστά, επειδή ερχόντουσαν πειρατέ, πιθανόν έβαζαν σκοπούς, διότι έχει και ας πούμε ογκολίθους ταιριασμένους, που αυτό σημαίνει ότι προφυλάσσουν τον από τους πειρατάς. Και μια που ήταν ας πούμε οι κρεμμοί και βοηθούσαν στη Σκοπιά και μετά ήταν και το περισσότερο νερό που μπορούσε να βρεθεί, γιατί χωρίς νερό δεν μπορούσαν να ζήσουν, χτίστηκε εδώ το χωριό. Είναι όντως στη μέση της Καρπάθου? Ναι. Όση απόσταση είναι εδώ στα Παπηγάδια, άλλο τόσο είναι και προς την Όλυμπο. Γι' αυτό λέγεται και Μεσοχώρη. Όταν ερχόντουσαν εδώ, όλοι οι ανθρώποι είχαν την επιθυμία να κάνουν μια βόρτα στην αυλή της Παναγίας. Εάν λοιπόν κάποιος ήθελε να κάνει περισσότερη, είχε κάποιον άνθρωπο που του λέγε ότι κύριε, δεν μπορείς εσύ να κάνεις όσες βόρτες θέλεις, όσες χορεύτρες και να έχεις, το δικαίωμά σου είναι μία βόρτα στην αυλή της Εκκλησίας, για να μπορέσουν όλοι να χορέψουν και να ευχαριστηθούν, να πας στον τόπο τους και να πούν πήγα στην Εκκλησία και έκανα μια βόρτα στην αυλή της Παναγίας. Δηλαδή στον Κάβο? Ναι, για τον Κάβο μιλάμε. Για τον Κάβο μιλάμε. Υπήρχε τάξεις ακόμη και στο χορό. Και φεύγαν όλοι ευχαριστημένοι, πολύ ευχαριστημένοι. Και έτσι τώρα εδώ στην αίθουσα που βρισκόμαστε θα έρθει ο κόσμος ανήμερα της γιορτής. Ναι, αύριο θα έρθει, την ημέρα της γιορτής θα έρθει και θα σωρωθούν 2 ή και 3 και 4 φορές το τραπέζι, γιατί δεν τους παίρνει όλα, βάζει γύρω στα 250 με 300 άτομα η αίθουσα. Η αίθουσα αυτή φτιάχτηκε με χρήματα ξενιτεμένων? Η αίθουσα αυτή φτιάχτηκε, όχι μόνο αυτή αλλά και πολλά άλλα έργα φτιάχτηκε από την Εκκλησία. Το οικόπεδο το έδωσε κάποια χριστιανοί του Βασίλη του Μιναΐδη, του ξενοδόχου της Ρόδου. Η γυναίκα ήταν δικό της και το παραχώρησε στην Εκκλησία για να γίνει το μέγαρον αυτό. Και τα υπόλοιπα τα έβαλε η Εκκλησία, δηλαδή τα χρήματα τα έβαλε η Εκκλησία για να γίνει το μέγαρο. Και εκτός αυτό, με τις πράξεις της Παναγίας έκαναμε και καλλιέργεια στο νερό, διότι κάποια στιγμή λιγόστεψε, ενώ ήταν πολύ περισσότερο, και κάναμε καλλιέργεια, βρήκαμε πάλι το νερό και το γυρίσαμε εκεί που ήταν και παλιότερα. Και εκτός αυτού έκαναμε και το λιοτρίβι, το πρώτο σύγχρονο λιοτρίβι που έγινε στην Κάρπαθο ήταν το δικό μας. Το έκαμε με τα λεφτά της Παναγίας, ο τότε δεσπότης. Οι γάμοι βαφτίσεις γίνονται όλοι εδώ, ναι. Όλοι εδώ. Oh
Σοφία όρθη φως ηλάρων Αγίας δόξης και ορθοδόξων χριστιανών. Κύριε ελέησον, Κύριε
υπέρ του ευσεβούς ημών πάσης αρχής και εξουσίας εν αυτών και του πανταξεράν θάλασσα και αέρα φιλοκρίστου ημών στρατού. Και των επιτελών την Αγία Νεορτητά αυτήν έτηδε και των δούλων του Αθανασίου Γεωργίου Συζύγων και τέκνος, Σοφίας Πινασίου και τέκνος, Νικήτας Συζύγου και Δεμήν Γεωργίου Συζύγου και τέκνος, Μιχαήλ Μαρίου Κωνσταντίνας Βασιλείου Σοφίας Νικολάου Βασιλικής Μαρίας Μαρίας Ιωάννου Ευγενίας, Σπυρίδωνος Γεωργίου Γεωργίου Μαρίας Μαρίας Αμαλίας Ανδρονικής Μαρίας Μαργαρίτης Ελένης Σταυρός Μαλαματένιας, Μαρίας Συζύγων Τέκνων και Συγγενών, Βασιλείου Θεόνης, Εμμανουήλ Δέσποινας, Θεόνης Άλβας Σπυρίδωνας Ευδοξίας Μαντίνης Βασιλείου Μαρίας Κωνσταντίνου Σοφίας, Ιωάννου Μέσομενη Μητρίου Σταύρου, Μεγαλύτερη και Τέκνο Βασιλείου Αναστασίου Αθηνάς και Τέκνων Δικαίας Μαρίας μου Ευαγγελίας, Ιωάννου Δωροδέας Σοφίας. Υπέρ τους ακούσε Κύριον των Θεών ημών, φωνής της δεήσεως ημών. Άκουσε ημών ο Θεός ο σωτήρ ημών, η ελπίς πάντων των περάτων. Ήλαιος και νοήμην δέσποτα επίτες αμαρτίες ημών, και ελεήσον ημάς. Ελεήμον γάρε και φιλάνθρωπος, Θεός υπάρχει και σε την δόξα αναπέμπουν το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύματι νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Κύριε Ιησού Χριστέ, ο Θεός ημών, ο ευλογής σας τους πέντε άρσεν τη ερήμων,
και εξ αυτών πεντάκης χιλίους άνδρας χορτάσας, αυτός ευλόγησον και τους άρτους τούτους, των σύντων, των ίνων και των έλεων και πλήθυνον αυτά εν τη Αγία Εκκλησία, εν τη οίκης των εορταζόντων και τον κόσμο σου άπαντη, και τους εξ αυτών μεταλαμβάνοντας πίσω δούλους σου αγίασον, ότι εσύ ο ευλογών και αγιάζοντας είπαντα Χριστέ ο Θεός ημών, και εσύ την δόξαν αναπέμπομεν, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύματι, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Πλούσιοι επτόχευσαν και πείνασαν, οι δε ζητούντες των Κύριων, ουκ ελαττωθήσονται παντός αγαθού. Πλούσιοι επτόχευσαν και πείνασαν, οι δε ζητούντες των Κύριων, ουκ ελαττωθήσονται παντός αγαθού. Πλούσιοι επτόχευσαν και πείνασαν, οι δε εξητούντες των Κύριων, ουκ ελαττωθήσονται παντός αγαθού. Χριστίες Παναγράτια Παναγωγίας του Προμητώρου του Γενεύθυνου Εορτάζου με τη Εκκλησιαστικής Επιτροπής και εμένα να ευχαριστήσω τους πατέρες της Αρκάσης, τον πατέρα Ιγνάτιο και τον πατέρα Σπυρίδωνα, και τις μεταμορφώσεις του Χριστού Απερίου Βαλαντού στον πατέρα Αλέξανδρου, που κάθε χρόνο μας τιμώνται και έρχονται εδώ στην Παναγιά τη Βρισιανή. Όλους και όλες εσάς που ήρθατε εδώ απόψε, να προσευχηθούμε να μας δίνει η Παναγία την υγεία και τη δύναμη στο δύσκολο αγώνα της ζωής που οδηγούμεθα, και να προσευχόμεθα για όλους τους αρρώστους, τους ασθενείς, για όλους αυτούς που βρίσκονται αλλαχού, σώτευτοι και κοιμημένους, και ιδιαίτερα στους ζώντες οι οποίοι το έχουν ανάγκη από την Παναγία, και ειδικά την Παναγιά τη Βρισιανή που την επικαλούνται κάθε μέρα, όχι μόνο από ό,τι ακούω εδώ στο Μεσοχώρι, αλλά και σε όλη την Κάρπαθο. Και πάλι να είστε καλά, χρόνια πολλά, καλά και ευλογημένα. Η Παναγία να σας δίνει την υγεία και τη δύναμη, και θα παρακαλέσω τους προσκυνητάς που ήρθαν πρώτα, με σειρά όμως θα σας παρακαλέσω, να περάσετε από το μέγαρο, το εκκλησιαστικό μέγαρο, να πάρετε διάφορα εδέσματα που έχει φτιάξει ο Σύλλογος Κυρίων, Κυριών και Νεανίδων Μεγάλου, και έπειτα να έρθετε στην αυλή να καθίσετε για το παραδοσιακό γλέντι. Όχι, δεν έφερα. Εγώ έχει της Παναγίας, δεν έφερα. Εγώ το έφερα από το Κώστα, αλλά να κόψω με το πεντάκι και πάρε. Μαρία, πόσο θέλεις? Αυτό λίγο, έτσι. Θα πάρε ένα.
Περίμενε γεια μου. Επίσης, με γνωρίζεις? Μην περιμένεις. Είστε καλά. Δεν το πάρεις. Ευχαριστώ και σε εσένα. Κάνει θαύματα σήμερα η Παναγία. Αν είστε αύριο εδώ θα δείτε γυναίκες που μπορεί να έρχονται εξυπόλυτες ή γονατιστές να πάνε να προσκυνήσουν την Παναγία. Διότι κάτι τους έχει κάνει, επί της εποχής μου όταν ακόμη ήμουν νεαρός 18 χρονών, είχε έρθει μια κοπέλα από τις Σπηλές, η οποία ήταν πολύ γνωστή μου, γιατί ήταν αδερφή, ήμουν φίλος με τους αδερφούς της. Ήρθε λοιπόν εδώ, μπήκε στην εκκλησία, προσκύνησε και φεύγοντας, από ό,τι είπε βέβαια αυτή, παρουσιάστηκε μια μαυροφόρα γυναίκα και της λέει: θα σου πάρω τη φωνή σου μέχρι τη Δευτέρα. Τη Δευτέρα θα έρθεις εδώ και θα πάρεις τη φωνή σου, αν είσαι πιστή. Για να έρθει όμως η Δευτέρα μεσολαβήσα κάποιες μέρες. Και ήρθαν τα αδέρφια της από τις Σπηλές πάνω. Όταν ακούσαν αυτό το συμβάν, ήρθαν εδώ. Και πηγαίναμε κάθε βράδυ, πηγαίναμε στη Σκόπη εκεί στην Αγία Τριάδα. Και καθόμαστε όλοι μαζί. Εκείνο που θυμάμαι πολύ ήταν ότι προσπαθούσε να μιλήσει, τα χείλη της ήταν μελανά σαν σηκώτη και δεν μπορούσε να μιλήσει. Τη Δευτέρα πράγματι ήρθε, μπαίνει μέσα στην Παναγία και εμένα βέβαια με εντυπωσίασε η πρόταση που είπε. Η πίστη σώζει, που για μια κοπέλα σαν αυτή, επειδή ήταν από φτωχή οικογένεια, δεν είχε πάει σε γυμνάσιο να ξέρει τόσα πολλά γράμματα για να πει αυτή την πρόταση. Και πήρε πάλι τη φωνή της, έκατσε εδώ, εγλέντησε τις μέρες της εκκλησίας, η γιορτής και πήγε πίσω στο χωριό της. Αυτό το θαύμα το ζήσα προσωπικά. Και ένας χωροφύλακας πάλι, εδώ στο πρώτο καφενείο, είχαν τη συζήτηση οι χωριανοί για τα θαύματα της Παναγίας. Λέει λοιπόν αυτός, λέει, καημένοι κάθεστε και πιστεύετε ό,τι σας λένε. Φεύγει και πάει στην αστυνομία και παρουσιάζεται μια μαυροφόρα γυναίκα. Και του λέει, θα σου πάρω τη φωνή σου και θα πας στη κλινική ΙΧ ή Γ, δεν θυμάμαι συγκεκριμένα, από εκεί θα πάρεις τη φωνή σου. Πήγε λοιπόν στη Ρόδο, έγινε βέβαια μεγάλος άλλος στη διοίκηση, ήρθε πάνω ο διοικητής, έψαχνε αυτό. Αφού όμως αυτόν έτσι πήγε στη Ρόδο, σε κάποια κλινική Γεωργίου Χιώτη, δεν θυμάμαι πώς ακριβώς ήταν, γιατί καθόριζε τα ψηφία η γυναίκα αυτή. Και μπήκε στο γιατρό, τον κοίταξε ο γιατρός, δεν μπορεί να πει τίποτα. Όταν βγήκε και γύρισε, του λέει, γιατρέ, δεν έχω τίποτα, είμαι καλά και φεύγω. Έφυγε και απεστρατεύτηκε βέβαια και από την αστυνομία και του μείνει εδώ στο χέρι ένας κόκκινος σταυρός. Αυτά τα ζήσα. Ήταν στην εποχή μου και τα ζήσα. Αυτό είναι από παλιά. Εσείς το βρήκατε έτσι? Εμείς το βρήκαμε έτσι και μπορώ να σας πω και σε καλύτερη κατάσταση, σε πιο πολύ προθυμία, πιο πολύ κόσμο, πιο πολύ αυτή η φιλοξένεια στον κόσμο. Να σκεφτείτε ότι ερχόντουσαν οι Κασιώτες ένα μήνα πριν την γιορτή και μέναν στα σπίτια μας. Τα σπίτια τότε δεν είχαν ούτε μπάνια ούτε αυτά, ήταν χωριάτικα σπίτια, αλλά οι άνθρωποι δεν εμπαραστοιχούσαν. Κοιμώντουσαν πάνω στα στρώματά μας, εμείς βγαίναμε πάνω στα δώματα και κοιμώντουσαν αυτοί μέσα στα σπίτια. Είχαμε στενές φιλίες με τους Κασιώτες, οι Ολυμπίδες πάλι το ίδιο και ακόμη και σήμερα οι Ολυμπίδες σέβονται την Παναγία και μάλιστα έχουμε ένα μάγειρα που έρχεται τακτικά εδώ, ο Φίλιππας, και μας βοηθάει. Είμαι πολύ αυτοί με τους Ολυμπίδες.
τους προσκυνήτες. Έβλεπε τους προσκυνήτες και που χούσιν ανάγκη. Πανηγυρικάσω τίκη, και όλης της Καρπαθού και Σωτική και όλης της Καρπάθου στα πέρατα, σ' όλα τα πέρατα της γης. Για σένα θέλω να μαθούγια. Αγαπάς, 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 μωρά αγαπάς.
τους έβλεπε τους προσκυνήτες. Έβλεπε τους προσκυνήτες και που χούσιν ανάγκη. Left